μέσα, βέβαια, απ' έξω θα βγεις. Ναι, από εδώ πρέπει να βγει. Μπράβο, ωραία, εντάξει. Εγώ ναι, αυτό θα δοκίμασα. Ναι, βγες και κατέβα σιγά σιγά να κάτσεις πάνω στους γάτους. Θα δοκίμασα να πέσουν έτσι στο... Ωραία. Σίγουρα, σίγουρα πράγματα. Σίγουρα, σίγουρα. Εντάξει. Ναι. Γιάννης. Γιατί, Δεν μπορεί να τα πω. Γιατί Σφυράκο. ο Σφυράκος έχει τα πάντα όλα πάνω του. Δεν πειράζει. Το σάκο δεν είναι το περάστα. Άσε να το χαλάσει το σάκο. Ας τον καλά, είναι πάνω. Άσε με μετά τι θέλεις. Άσε, εντάξει, μόνος του. Αυτή πρέπει να την κάνετε σωστά τη διάσωση, αλλιώς στενά. Εγώ εδώ πέρα κάπου άμα είναι διάσωση. Πέρα το κάτω. 30 ευρώ. Όχι 30, έχει κανένα 50. Όχι, είναι πέτζι, εντάξει. Ακριβούσια. Εσύ. Ποιο να πρωτοτραβήξω. Μια λάθος που το έκαμε κάθε φορά. Θα σου πάρω συνέντευξη, για πες. Συγχρονία, τάξη και ασφάλεια. Μην τον πετάξεις και στον αέρα κιόλας. Αν δεν το κάνεις τεχνικά, δεν γελαστείς με άλλους πάλι πας. Ναι. Το θέμα είναι να βρεις αυτή την κίνηση. Άμα την βρεις, μετά το κάνεις, δεν είναι τίποτα. Ανέβα. Ωραία. Όλα μαζί. Για να δούμε. Τον έχεις σίγουρα βάλει σωστά. Αγαπητό, μην λες Θύμα είσαι ασφαλισμένος, έλεγε και εσύ ότι έχει ασφαλίσει το Γκάλι. τι να πεις. Κάτω εκεί αυτό τα πόδια. Ωραία. Αφού πάει λίγο την Παρασκευή να... Θα φύγει καλά. Ναι, είναι πιο σωστό. Πάλι το θέλει λίγο προς το κόρη, εντάξει. Η διάσωση του στρατιώτη Σοκόλ. Κάτσε στη ζώνη σου, μην το φοβάσαι, κάτσε στη ζώνη σου, αν το πώς να πηγαίνει πάνω. Κάτσε στη ζώνη σου, Κώστα, μην το φοβάσαι. Ωραία. Πιάσε το θύμα και σένα μαζί. Κάνετε. Πρόσεχε το θύμα σου, μην το ταλαιπωρείς. Άνοιξε τα πόδια σου. Έτσι.
Τώρα με την σκέψη θα πάρεις τα ειδικά που τον έχεις βάλει σε άλλη θέση. Σιγά σιγά. Σπύρο, πρόσχερα πολύ. Εδώ προσέξτε, πηγαίνει ακόμα πιο, είναι χειρότερη του περιπτώσεων. Στριμωγμένα και κίνηνα. Έτσι. Σιγά σιγά, πλήρη. Κοντινό. Ωραία. Πρόσεχε και εδώ στο δοκάρι το κεφάλι του θύματος, Το όχι, σφιχτά το σκηνή σου, Σπύρο. Το σκηνή κανονίζεις την πορεία. Με το δεξί χέρι δηλαδή. Κλείδωσε. Εντάξει. Μόλις φύγει το κεφάλι του θύματος στο δοκάρι, είμαστε ok. Έτσι. Έτσι, ειδικά. Αυτός. Εξαφανίστηκε ο Σοκόλ. Να το σπρώξουμε λίγο. Η διάσωση του στρατιώτη Σοκόλ. Ναι. Τριάντα, λύσε, 30. Ξάπτωσε. Ωραία. Μπράβο. Μια χαρά.